Κάθεστε. Κάθεστε παρακαλώ. Όσοι δεν καθίστε, καθίστε. Δείτε αυτό το βίντεο. Αυτό το βίντεο αφορά μια πρόταση που έχω δεχτεί εδώ και καιρό πίσω. Αφορά μια πολύ καλή συμπαθητική κοπελίτσα. Και αφορά και εμένα. Συνήθως στους άντρες, οι άντρες κάνουν πρόταση γάμου στις κοπέλες. Εμένα μου έκανε πρόταση γάμου η κοπέλα. Θέλει να με παντρευτεί. Έχει λυσάξει. Με θέλει κολλασμένα. Με θέλει. Δεν θέλει τα λεφτά μου, θέλει εμένα. Και λέω κι εγώ λοιπόν στην προξενήτρα που μας κάνει το προξενιό στο ενδιάμεσο, γιατί αυτή που πλησιάζει, όχι εμένα δεν με έχει βρει ακόμα. Της έχω πει ότι δεν δέχομαι ήδη, ξέρεις, να κρατήσουμε και λίγο suspense. Αλλά το θέμα είναι λοιπόν ότι αύριο παντρεύομαι και νοικοκυρεύομαι. Ποιος εγώ εντωμεταξύ που λέγα κάποτε δεν παντρεύομαι, εγώ δεν νοικοκυρεύομαι. Και το σοβαρεύομαι. Πώς κατάφερε και τα έκανα όλα αυτά δεν ξέρω. Δεν παντρεύομαι που λες. Τη δούλη του Θεού Χριστίνα. Εν ονόματι Θεού και ανθρώπου και συμβολέου ταυτόχρονα. Διότι η γυναίκα είναι αυτή που είναι κυνηγός τη σήμερα ημέρα. Δεν ξεσηκωθείτε γυναίκες από κάτω και θα τα πάρω πολύ άσχημα. Σήμερα λοιπόν η γυναίκα πρέπει να έχει το σπίτι μαζεμένο, τα παιδιά ταΐσμένα, τα σκυλιά μαζεμένα, να μην εξέχει τίποτα στο σπίτι, να μην κυκλοφορεί τίποτα δέσποτο, να μην έχει βρακιακάκια, σκατάκια, χιδουλάκια, πουτσαλάκια πουθενά και να τα έχει όλα τακτοποιημένα. Θα μου πείτε γιατί? Γιατί πρέπει να τα έχει. Ποιος θα δουλεύει? Αυτή. Βέβαια θα δουλεύει αυτή. Διότι άντρα δεν θέλει 2 μέτρα, καλογυμνασμένο, καλοφροντισμένο, υγιέστατο πλέον. Θέλει. Άρα λοιπόν για το καλό της, πείτε της και σε αυτή και στην οποιαδήποτε, ότι αυτή θα δουλεύει, αυτή θα μου τα φέρνει. Και επειδή μου γκρίνιαξε λίγο τώρα τελευταία ότι δεν έχω δουλειά, ας πούμε, ξέρεις, και είμαι πάλι εκρεμές, άμα δεν έχει δουλειά μέσα στο διαβίου ζωής μας, υπάρχει πολύ ωραιότατα συγκρού. Όχι τα τραβέλια, εγώ θα τη βγάλω στην κλειφάδα κάτω στις πιο elegant γκόμενες. Elegant μπορεί να μην είναι αυτή, αλλά εγώ θα την κάνω. Λοιπόν, θα κάνουμε και γαμήλιο συμβόλαιο. Για το γαμήλιο ξύλο που θα τρώει. Αν δεν μαζεύει, αν δεν καθαρίζει, αν δεν μου φέρνει παντοφλάκια, αν δεν με ταΐζει στο στόμα, αν δεν με κοιτάει στα μάτια, αν μου πρίξει τα παπάρια, αν μου παρασκοτήσει τον κόλο. Τι άλλο αν. Δεν θα σηκώσει κεφάλι, δεν θα σηκώσει κουβέντα, δεν θα σηκώσει μάτια για άλλο. Δε. Τα λέω στη γειτόνισσα και μου λέει αν το κάνεις αυτό σε μένα, έχει φύγει το μαχαίρι μου, λες θα το ξαπατρεί. Τη λέω τη γειτόνισσα, ρώτησε η γειτόνισσα να αλλάξει θέμα γιατί δεν σε πέντζηλα, θα σε καθούμε και θα σπαχτούμε άδικα. Όταν λοιπόν εγώ θα ασχοληθώ με το είδος γυναίκας, λοιπόν τέλος πάντων, γίνομαι νεάτερνταλ. Αν πεις είσαι πολιτισμένος άνθρωπος, εγώ θα της απαυτώσω το μουνί που την πέταγε. Συγγνώμη κιόλας δηλαδή. Δεν την γλιτώνει. Και θα λέει το συμβόλαιο μέσα. Θα τρως το ξύλο σου καθημερινά, θα σου παίρνει διάλογο στα ρέστα τον πατέρα και ό,τι σόι έχει υπόλοιπο γύρω-γύρω και δεν θα κάνει και τσιμουδιά. Αυτό θα είναι μέσα στο συμβόλαιο. Αν δεν το δεχτεί αυτό μέσα στο συμβόλαιο, δεν την παντρεύομαι. Συγγνώμη κιόλας. Η γυναίκα δεν θέλει να έρθει δίπλα μου. Εγώ θα της φερθώ σαν άντρας σωστός και δίκαιος. Θα την τεμπιχιάσω στο ξύλο. Και την έχω φτιάξει από τότε που δουλεύω μαζί. Μου θα την στραγγαλίσω. Την αγαπώ. Την ποστώ. Θα της βγάλω το οδείο, θα της κρεμάσω στο ταβάνι. Πάνω μιλάμε. Δεν θα... Έχω και την άλλη από δίπλα, μ' ακούει. Θα της αυτός. Τέτοιο πράγμα δεν έχει ξαναφάει. Δεν φαντάζεται τι θα εισχωρήσει μέσα της πέστης. Μόνο θα την τακτοποιήσω εγώ πέστης. Άντρα θέλει. Θα τον έχει. Σαν πασίκα τη σε νοιάζει. Λοιπόν, άρα ανακοίνωση, αύριο παντρεύομαι και νοικοκυρεύομαι. Να στεριώσω κι εγώ άνθρωπο, μια τσούλα, μια πόλη, μια κάτι. Γιατί δεν είναι τίποτα άλλο αυτή την ώρα. Και σαν τσούλα και πόρνη λοιπόν θα την τακτοποιήσω όπως πρέπει εγώ. Γιατί οι τσούλες και οι πόρνες οι κανονικές έχουν αξία. Αυτή μου έρχεται με δόλιο τρόπο και αφού μου έρχεται με δόλιο τρόπο, μην με φουντώνεις μόνο, ότι έχει να περάσει μόνο. Άστην εσύ. Την κάνω εγώ καούκα καλή. Λαριό. Πόρνη.